Η δημοπρασία δεν είναι κάτι καινούριο. Η ιδέα διεξαγωγής δημοπρασιών είχε αναπτυχθεί αρκετούς αιώνες πριν. Η δημοπρασία είναι μια διαδικασία. Γίνεται όταν θέλουμε να αγοράσουμε ή να πωλήσουμε κάποιο αγαθό σε αυτόν που θα κάνει την πιο συμφέρουσα προσφορά, μετά από διαπραγμάτευση των τιμών με όλους τους υποψήφιους. Σήμερα κάθε εταιρεία πωλεί και αγοράζει αγαθά. Προσφέρει υπηρεσίες, αλλά και αγοράζει υπηρεσίες. Και φυσικά προσπαθεί να επιτύχει την καλύτερη τιμή. Δηλαδή την υψηλότερη τιμή όταν πωλεί και την χαμηλότερη τιμή όταν αγοράζει. Η έννοια του όρου «καλύτερη τιμή» άλλαξε με την εμφάνιση του ίντερνετ. Σήμερα οι επιχειρήσεις μπορούν να αναζητήσουν την καλύτερη τιμή σε πραγματικό χρόνο από περισσότερους προμηθευτές και χωρίς γεωγραφικούς περιορισμούς. Η ηλεκτρονική δημοπρασία επιλέγεται όλο και περισσότερο, κοστίζει λίγο και εξασφαλίζει μεγάλο κέρδος που επιστρέφει στην εταιρεία. Η ηλεκτρονική δημοπρασία έχει δύο βασικά χαρακτηριστικά. Το πρώτο είναι η ύπαρξη μιας ηλεκτρονικής εφαρμογής που μπορεί να χρησιμοποιηθεί για κάθε διαφορετική περίπτωση. Το δεύτερο χαρακτηριστικό είναι η ανάγκη ενός έμπειρου συμβούλου, που θα υλοποιήσει όλη την ηλεκτρονική διαδικασία. Τι θα κάνει? Θα αναλύσει τα δεδομένα της περίπτωσης αγοράς, θα προσαρμόσει την εφαρμογή στις απαιτήσεις του διοργανωτή, θα υποστηρίξει τεχνικά τους ενδιαφερόμενους. Ο σύμβουλος μπορεί να είναι και ο κατασκευαστής του λογισμικού και να χορηγεί την εφαρμογή στους πελάτες μέσω ίντερνετ σαν μία υπηρεσία. Όπως η Endersoft One, που με τον διπλό αυτό ρόλο λειτουργεί ως πάροχος ηλεκτρονικών δημοπρασιών. Σε αυτήν την περίπτωση, πολλοί εξειδικευμένοι άνθρωποι μαζί δουλεύουν για την επιτυχία της κάθε ηλεκτρονικής δημοπρασίας. Ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά μιας εφαρμογής ηλεκτρονικής δημοπρασίας? Το πρώτο χαρακτηριστικό είναι η τιμή ανοίγματος, δηλαδή η τιμή από την οποία ξεκινάει η διαπραγμάτευση. Η τιμή ανοίγματος τις περισσότερες φορές είναι ίδια για όλους. Μπορεί όμως να είναι και διαφορετική για κάθε συμμετέχοντα. Αυτό συμβαίνει συνήθως στις περιπτώσεις που έχουμε και άλλα κριτήρια πέραν της τιμής. Το δεύτερο χαρακτηριστικό είναι το βήμα της δημοπρασίας. Αυτό αντιπροσωπεύει το ελάχιστο ποσό μείωσης της κάθε προσφοράς. Συνήθως είναι ένα ποσό της τάξεως του 0,5% της τιμής ανοίγματος. Τρίτο βασικό χαρακτηριστικό είναι η διάρκεια της δημοπρασίας. Συνήθως η κανονική διάρκεια μιας δημοπρασίας δεν ξεπερνά τα 30 λεπτά. Εάν όμως τα τελευταία 3 λεπτά δοθεί προσφορά, τότε η διάρκεια της δημοπρασίας μπορεί να παρατείνεται αυτόματα για ένα ακόμη τρίλεπτο, ώστε να δοθεί αρκετός χρόνος στους υπόλοιπους συμμετέχοντες να μπορέσουν να απαντήσουν με καλύτερη προσφορά. Πότε αξίζει να χρησιμοποιήσουμε μια δημοπρασία? Η απάντηση είναι απλή. Όταν το ποσό της αγοράς είναι σημαντικό ή η ίδια η περίπτωση της αγοραπολισίας ελκυστική για τους συμμετέχοντες, που σημαίνει ότι ο έντονος ανταγωνισμός θα έχει ως αποτέλεσμα τη βελτίωση της τιμής. Άρα, κέρδος για το διοργανωτή της δημοπρασίας. Οι δημοπρασίες μπορούν να χρησιμοποιηθούν και για τυποποιημένα αγαθά, όπως ηλεκτρονικό και μηχανολογικό εξοπλισμό, είδη γραφείου, ιατρικά αναλώσιμα, αυτοκίνητα, αλλά και για περισσότερο σύνθετες περιπτώσεις, όπως κατασκευαστικά έργα, τρόφιμα, ενέργεια και καύσιμα, πρώτες ύλες, αλλά και για υπηρεσίες, όπως υπηρεσίες μεταφορών, αποθήκευσης, καθαρισμού και άλλες. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι οι ηλεκτρονικές δημοπρασίες εξυπηρετούν όχι μόνο αγορές και πωλήσεις που βασίζονται στην καλύτερη τιμή, αλλά και πλήθος άλλων περιπτώσεων που έχουν και άλλα κριτήρια και παραμέτρους πέραν της τιμής. Όπως για παράδειγμα, η βαθμολογία της τεχνικής αξιολόγησης, οι διάφοροι συντελεστές βαρύτητας, προσφορές σε διαφορετικά νομίσματα, ο χρόνος πληρωμής, τα διαφορετικά έξοδα μεταφοράς και εγκατάστασης, η ποσότητα που μπορεί να απορροφήσει ο ενδιαφερόμενος και γενικά οτιδήποτε μπορεί να μετρηθεί και να συσχετιστεί ως κριτήριο μαζί με την τιμή.